Γεια σας. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο βίντεο στο κανάλι και σήμερα θα δούμε Instagram Reels. Δεν έχω ξανακατεβάσει ποτέ στη ζωή μου Instagram και τώρα που κατέβασα δεν έχω δει ούτε ένα Reel, οπότε ξεκινάμε εντελώς από την αρχή και πάμε να δούμε τι στο άλλο θα μας δείξει εδώ. Excuse me? What the actual fuck? Hello? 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 Δεν ξέρω τι είπα μπρο. Excuse me? Φύγα να What the σου πω. actual fuck? Hello? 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 Πρέπει κάπου να μην βλέπω βλάκες. Ξεκινούν τα 5 δεύτερα. Ω, μπρο, μου βάζεις πολύ δύσκολα ρε λά. Δεν θέλω. Όταν σε πειράζει, Άκου τώρα και ένα απίστευτο. λοιπόν, θα κάνω δώρο έκπληξη. Καταναϊτό. Έκανα τα πάντα. Προσέξεις που Εδώ βλέπουμε το φίλο μας τη Λεωνή Κολοπηλάλα. Αυτό Το όνομά σου δυνατά. Συγχαρητήρια. Τι λέμε? I think that you and I could be a very good team because we're just εδώ είμαστε για μεγάλο ομάδα και δεν θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε χωρίς μια Dolores, η οποία έχει κάνει για το Γεια σε όλους, λοιπόν πήρα ένα μάθημα χθες, πρέπει γενικά να μην τρεπόμαστε. Να ξέρετε ότι όταν δεν σας Και μετά από πολλή σκέψη, τον πόντο. In Greece, we don't say I don't know, then ξέρω. We say in Greek. κρίνεις ψηφίες. Λοιπόν, πάρε η μαμά να στα ακούει. Θα βγω έξω και μπορείς να πεις ό,τι θέλεις. Μία φορά δεν ξαναπείς από βρισιά. Εντάξει. Δεν θα σε μαλώσω, αλλά δεν θα την ξαναπείς ποτέ. Ποιος? Αλήθεια. Νίκη, πώς είσαι Νίκη μου? Μια χαρά, τέλεια, αφού σε είναι. Καλησπέρα, τι κάνουμε? Θα σας μιλήσω για δύο πάρα πολύ όμορφες, πάρα πολύ τέλειες, πολύ σεξουαλικά, αλλά δεν με πολύ νοιάζει κιόλας, δηλαδή δεν με ενδιαφέρει καν, αλήθεια σου λέω, δεν με ενδιαφέρει, τα με ενδιαφέρει τώρα, αλήθεια θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά τρεις μαζί. Δεν με ενδιαφέρει, δεν ποτέ στα μάτια σας, ίσως στο Instagram δεν θα το πάρετε ποτέ, αλλά μάλλον δεν σε ενδιαφέρει κιόλας. Θα χαρώ πολύ να μου πάρετε τηλέφωνο, αν είχα το αριθμό μου βέβαια. Αυτό, μην με ενοχλήσετε, θα φύγω μόνος μου. Δεν ξέρετε ποιος είμαι, δεν ξέρετε και μάλλον είμαι στο μυαλό σας. Γενική υπενθύμηση. Είναι πάρα πολύ ok σε μερικούς ανθρώπους να λες αδειάζει το από μέσα σου όπως και να το κάνεις. Αυτά τα λέγαμε και εγώ, όχι μόνο εσύ. στην Άρτα πίνουν τον ελληνικό καφέ σε διάφανο ποτήρι. Το πίνουν εκεί και όχι σε φλιτζάνι. Και όταν ρώτησα κάποιον, δικό μου άνθρωπο, γιατί το θέλω εκεί, το παππούς να το πίνει. Θέλω να το βλέπω. Θέλω να βλέπω το. Δεν θέλω να My name is Angela and I want Τη μάνα σου την πώς κάνει Παρθένα. πώς. Πώς είναι Παρθένα? Many stone Parthenon. Ρε μαλάκα. Τη μάνα σου την Παρθένα. Αν η ψυχή μου δεν
Γαμώ το μόνοι της μάνας παλιόπιστα που κλάνεις καμπότες και γαμώ τη γιαγιά σου την παλιόπιστα. Γαμώ το μουνί που σας πέταγε παλιομουνός φορές. Κάθε μέρα στο σχολείο ο Κώστας με πειράζει. Με κοροϊδεύει συνέχεια. Και δεν είναι μόνο αυτός. Ζήστε τη μαγεία του κλασικά. Μαλάκα, τι ηθοποιητής! Τι φλανάκι ο Πυθαγόρας, μαλάκα! Φαντάσου να το έκανε και με άλλα ονόματα. Είμαι ο Μάνος. Μάνικα. Φοράω κοντομάνικα. Είμαι ο Λουκάς. Λουκάνικα. Φραγκφούρτης και χωριάτικα. Είμαι ο Πάρης. Πάφρικα. Με έβλειψα και κάηκα. Είμαι ο Στάθης. Στάθηκα. Πού? Στον ήλιο και ζεστάθηκα. If you were the devil, how would you destroy the young minds of the next generation without them even knowing it? If I were the devil, I wouldn't come with violence. I'd come with convenience. I'd give them everything they wanted and strip them of everything they needed. Τον μπούτσο μου λουλούδια. Τον μπούτσο μου λουλούδια. Έλα το κάνω το σπίτι μου! Που θα με πεις με στόνιο! Ρε μαλακά! Θες να βλέπεις κρυφά τα story κάποιου που ενδιαφέρεσαι στο Ζημιά, Ωραία, κοίτα. Νομίζω ότι και εσύ. Τρία σημάδια ότι του αρέσεις και της αρέσει. Σταλιασμένο φωτό, 666 εβραϊκά. Monster. Δεν μπορούμε, γιατί είναι όλα στα κινέζικα. Όλα είναι στα κινέζικα. Ναι, δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Ρε μαλάκα, γιατί γελάω με αυτό. Βασίλη, μπορείς να βάλεις καλά έτσι. Πολύ δύσκολο. Ο λόγος που καπνίζω. Βαγγέλη. Αυτό πάει για τον Γιώργο. Ο Γιώργος είναι πονηρός. Πιάστε τον τοπούστη. Έγινε Λεωνίδα, γρήγορα Μιχάλη. Πάτε τη σκόνη μου απέσιες βρωμοχελό. Απλά όχι, απλά όχι, απλά όχι, απλά όχι. Τέλος.